Πρέπει να πω δύο-τρία λόγια. Ο Αλέξανδρος ξεκίνησε, ξέρω εγώ, η μάχη στο Γρανικό έγινε το 334 και πέθανε το 323 μετά από 11 χρόνια έχοντας κατακτήσει έως τα κράσπεδα των Ιμαλαίων, έως τον Ινδό ποταμό, έως τον Ινδικό ωκεανό και όλα τα άλλα και βεβαίως στην Αίγυπτο και ήσαμε πάνω προηγουμένως έως το Δούναβι, αλλά και την Ιλκανία, δηλαδή σε όλα τα παράλια της Κασπίας στα νότια και πιο δηλαδή και σχεδίαζε την περίφημη δυτική εκστρατεία για να φτάσει πέρα ως τις Ηράκλειες Στήλες και εκεί πέθανε πρωτού ξεκινήσει στη Βαβυλώνα. Αλλά βέβαια το αποτέλεσμα της κατακτήσεως ήταν ότι τόσοι λαοί, 20-30 λαοί μπήκανε σε ένα στρόβιλο άλλου κόσμου, άλλου πολιτισμού, μετά μοιράσανε την αυτοκρατορία οι στρατηγοί, μετά η διαδοχή τους, μετά οι επίγονοι, εν τέλει δημιουργήθηκε ένας όλος άλλος πολιτισμός, ενώ η ελληνική γλώσσα έγινε η παγκόσμια γλώσσα της οικουμένης του καιρού εκείνου, το νόμισμα ήταν το Αλεξάνδριο, τα Αλεξάνδρεια τα οποία κόβανε κτλ. Δηλαδή όλη η οικονομία ήταν μία ενιαία και αυτή, όλη η γλώσσα ήταν αυτή και φυσικά όταν λέμε μία γλώσσα έγινε η γλώσσα της αυτοκρατορίας ή η γλώσσα της οικουμένης εκείνου του καιρού. Όταν παίρνεις τη γλώσσα παίρνεις το σύνολο ενός πολιτισμού, δεν μαθαίνεις απλώς λέξεις, δεν ήταν φροντιστήρια των 300 λέξεων που μαθαίνουν τα εγγλέζικα σήμερα ή ξέρω εγώ τι. Επομένως ο ελληνισμός διαχύθηκε παντού να πούμε αυτό. Είναι πλέον ένας άλλος κόσμος. Είναι ο ελληνισμός, δεν είναι η αρχαία Ελλάδα απλώς. Μάλιστα θα έλεγα, αν δεν διαχαιόταν έτσι με την κατάκτηση, δεν το ξέρω εάν θα προσδιόριζε τον όλο δυτικό πολιτισμό. Γιατί πώς πέρασε. Αφού διαχύθηκε έτσι με αυτή τη σύγκραση και πήρε νέα στοιχεία και ανανεώθηκε συγχρόνως και έκανε απερίγραπτα κράματα να πούμε, το βρήκαν έτοιμο οι Ρωμαίοι, στήσαν και το διοικητικό του σύστημα από πάνω, αλλά διαβρώθηκαν οι ίδιοι και οι συγγραφείς τους και τούτο και εκείνο από αυτόν τον πολιτισμό και εν τέλει η συνέχεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας είναι όλη η σημερινή Ευρώπη, της Δυτικής Ρωμαϊκής και η συνέχεια της Ανατολικής είναι το Βυζάντιο. Άρα δηλαδή χωρίς την κατάκτηση δεν ξέρω αν από την Ελλάδα που είναι πάντα ένας λάκκος των φιδιών χλισμένοι ας πούμε σε μικρό χώρο τα υπέροχα πνευματικά επιτεύγματα θα δημιουργούσαν εν τέλει τον σημερινό πολιτισμό, όσο είναι πολιτισμός μας, δεν ξέρω αν είναι ή δεν είναι. Λοιπόν, αυτό έχει γίνει, έχει αρχίσει, ας πούμε, το 330 τόσο, ας πούμε, έτσι. Εδώ το ποίημα λέει, γράφεται, στα 200 π.Χ. Δηλαδή, κάποιος στα 200 π.Χ., 130 τόσα χρόνια μετά, κρίνει ένα θέμα, το οποίο όμως ανάγεται εκεί. Γιατί λέει, τότε λέει, όταν εκεί, ξέρω εγώ, νίκησε το Γρανικό, έπιασε και έστειλε ασπίδες να κρεμαστούν, λέει, στον Παρθενώνα πάνω, δεν τις έστειλε στην Πέλα, παρά που ήταν Μακεδόνας, ας πούμε, δεν ήξερε από πατρίδες αυτός και ιδιαίτερες πατρίδες. Αυτός είχε άλλο ιδανικό μέσα του, γι' αυτόν η Ελλάδα, το ιδανικό για το οποίο πολεμούσε ήταν η Ελλάδα και όχι η Ελλάδα, ο τόπος, ήταν ο πολιτισμός. Γι' αυτό τη στέλνει στον Παρθενώνα, δηλαδή στο ναό της Θεάς της Σοφίας. Να εκεί να αναρτηθούν τις πρώτες ασπίδες που πήρε, που από τη νίκη του, τα λάφυρα και να συμβολίζουν ας πούμε τι έγινε. Τι έγινε δηλαδή. Είναι η περίφημη επιγραφή που λέει Αλέξανδρος Φιλίππου και οι Έλληνες Πλήλα και Δαιμονίων, δεν το σβήνει, ότι αυτοί αρνήθηκαν να μετάσχουν στην εκστρατεία, αρνήθηκαν να πάνε στο συνέδριο της Κορίνθου, αρνήθηκαν, το πάνε, είπαν ότι δεν πηγαίνουν αυτοί, αν δεν είναι αυτοί οι αρχηγοί. Είναι η άλλη στάση των Λακεδαιμονίων, η οποία είναι επίσης υπέροχη. Κύριε, δεν ξέρουμε τίποτε ποιος είσαι εσύ, τι λέει Μακεδόνας είσαι, δεν ξέρουμε τίποτε. Αυτοί δεν ξέρουν ούτε Αθηναίους, δεν ξέρουν ούτε άλλους. Αυτή είναι η πρώτη ηγεμονία στον τόπο. Οι μη νικηθέντες ποτέ. Χρειάστηκε να φτάσουμε στο 220 για να νικηθούν στη Σελασία, ας πούμε, στο 221. Έτσι. Δεν νικήθηκαν ποτέ, μαράθηκαν, πέσανε όλοι, έμειναν κούτσουρο, καμένο δέντρο, αλλά δεν πέσανε. Και στην τελευταία στιγμή βγάλαν περίφημη μορφή, τον κλεωμένη, ας πούμε. Είναι η άλλη στάση. Οσοδήποτε στενά, αλλά σιδερένια. Δεν ξέρω τίποτα. Φυσικά δεν παρήγαγαν πνευματικό πολιτισμό, αλλά παρήγαγαν ένα ιδανικό.
Λοιπόν, το ένα είναι το απολύτως στενό και απολύτως συμπαγές και όμοιο πάντα με τον εαυτό του. Το άλλο είναι η απόλυτη διεύρυνση με το πνεύμα, με τα πάντα, με τη γλώσσα, κυρίως με τη γλώσσα, και ο Καβάδης που είναι ποιητής, αυτό είναι η περηφάνεια του. Και τι λέει το ποίημα. Είναι σαν ένα σχόλιο κάποιου που γίνεται 100 τόσα χρόνια μετά, το 200 λέει π.Χ. πάνω σε αυτό το θέμα. Γι' αυτό και είναι αυτός ο τίτλος. Στα 200 π.Χ. Αλέξανδρος Φιλίππου και οι Έλληνες πλην Λακεδαιμονίων. Σαν να το διαβάσει κάποιος και να το σκέφτεται μετά και μιλάει ο ποιητής. Αλέξανδρος Φιλίππου και οι Έλληνες πλην Λακεδαιμονίων. Μπορούμε κάλλιστα να φανταστούμε πώς θα διαφόρησαν παντάπαση στην Σπάρτη για την επιγραφή αυτή πλην Λακεδαιμονίων. Μα φυσικά δεν ήσαν οι Σπαρτιάτες για να τους οδηγούν και για να τους προστάζουν σαν πολιτήμους υπηρέτας. Άλλωστε μια πανελλήνια εκστρατεία χωρίς Σπαρτιάτη, βασιλέα και αρχηγό δεν θα τους φαίνονταν πολλής περιοπής. Βεβαιότατα πλην Λακεδαιμονίων. Είναι και αυτή μια στάση. Νιώθετε. Έτσι πλην Λακεδαιμονίων στον Γρανικό και στην Ισόμετα και στην τελειωτική την μάχη όπου εσαρώθη ο φοβερός στρατός που στάρβιλα συγκέντρωσαν οι Πέρσες, που απ' Τάρβιλα ξεκίνησε για νίκη και εσαρώθη, και από τη θαυμάσια πανελλήνια εκστρατεία, την νικηφόρα, την περίλαμπρη, την περιλάλητη, τη δοξασμένη ως άλλη δεν δοξάστηκε καμιά, την απαράμιλη, βγήκαμε εμείς, ελληνικός καινούριος κόσμος μέγας. Εμείς, οι Αλεξανδρείς, οι Αντιοχείς, οι Σελευκείς και οι Πολιάρισνοι, οι επίλοιποι Έλληνες Αιγύπτου και Συρίας και η Ερμηδία και οι Περσίδοι και όσοι άλλοι με τις εκτεταμένες επικράτειες και την ποικίλη δράση των στοχαστικών προσαρμογών και την κοινή ελληνική λαλιά ως μέσα στην Βακτριανή την πήγαμε ως τους Ινδούς. Για Λακεδαιμονίους να μιλούμε τώρα. Κοιτάξτε τι περηφάνεια. Εδώ είναι η πνευματική περηφάνεια και η περηφάνεια της γλώσσας. Η νίκη είναι η γλώσσα, είναι. Αν καταφέρεις τον κόσμο να μιλήσει με το δικό σου πνεύμα και με το δικό σου λόγο. Ό,τι άλλο να κάνεις δεν πάει να σου ατύλας. Δεν πάει να τα κατακτήσεις όλα, να τους φάξεις όλους. Κατάφερες να μεταδώσεις το πνεύμα σου, να μιλήσει ο κόσμος με τη γλώσσα σου, με το νου σου, με το δικό σου ύφος. Και το λέει βέβαια ο ποιητής. Εγώ αυτό το ποίημα, αντί να διδάσκω 400 μαθήματα ιστορίας, θα ξαναδιάβαζα αυτό το ποίημα. Και για να παραγάγω πατριωτισμό, για να παραγάγω μεγάλη πνευματικότητα και σύλληψη του πιο βασικού από όλα. Είναι δε υπέροχο ποίημα. Και είναι ένα ιστορικό σχόλιο μόνο. Βέβαια, ξεκινήσαμε και ήρθαμε εδώ τώρα πάλι. Να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό, Ναι, ναι. Το πλην Λακεδαιμονίων, μιας και είναι το τελευταίο θέμα που διάβασες, πόσο έχει πειράξει τον Αλέξανδρο? Φαίνεται ότι τον είχε πειράξει. Πρόσεξε κάτι. Ήτανε ασφαλώς ένας άνθρωπος ιδιοφυής. Μη συζητάμε τώρα, δεν ήταν κοινός. Ως εκ τούτου ένας άνθρωπος αδέσμευτος και παράτολμος. Ως εκ τούτου και παιδί. Όπως είναι αυτή η ανθρώπινη τύπη. Δεν ξεχνάει εύκολα. Δεν δύναται να έχει ψυχραιμία. Τέτοια πράγματα δεν τα συγχωρεί. Μα βεβαίως ξέρει ότι τι γινόταν πάντα στην Ελλάδα. Πάντα κάποιος σηκωνόταν, ξέρω εγώ, πρώτα οι Σπαρτιάτες και επιβάλλαν την ηγεμονία τους και σκύβανε όλοι οι άλλοι. Μετά σηκωνόντουσαν οι Αθηναίοι και επιβάλλαν τη δικιά τους. Μετά και οι Θηβαίοι ακόμα. Έστω εντάξει, και οι Μακεδόνες λοιπόν τώρα, ας πούμε, ορίστε να επικράτησαν. Τρογόμασταν πάντοτε, άλλος ναι. Έλληνες βέβαια ήταν όλοι, αλλά τι θα πει. Λοιπόν, τα ήξερε αυτά. Αλλά τέλος πάντων, οπωσδήποτε, αφού δεν νικήσατε, αφού νικηθήκατε στη Χερόνια, αφού εμείς είμαστε νικητές, και εγώ λέω για να πάμε για τους Πέρσες, όλοι το θέλετε, και δεν μου έρχεστε. Μπορούσε να τους αρρώσει, μπορούσε να την κατασκάψει τη Σπάρτη, μπορούσε να μην αφήσει Σπαρτιάτη ζωντανό, δεν το έκανε στη Θήβα.
Και δεν το έκανε ο ίδιος, άφησε να το κάνουν οι αντίπαλοι της Θήβας. Διότι τολμήσατε να σηκωθείτε, ενώ εγώ πολεμάω απάνω, σε 13 μέρες κατέβηκε από το Πέλιο που είναι στην Κοριτσά, σε 13 μέρες όταν τα όσα κουβαλάει ο Μακεδόνας στρατιώτης μπορεί να ζυγώνουν τα 50 κιλά μαζί με τη σάρισά του. Σε 13 μέρες, δηλαδή περίπου 40-50 χιλιόμετρα την ημέρα έκανε ο στρατός εκείνος και βρέθηκε προς τη Θήβα. Μπορούσε να κατέβει προς τη Σπάρτη παρακάτω και να τους αρρώσει όλους. Δεν υπήρχε περίπτωση. Δεν μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα. Στο χάρισε όμως. Γιατί η Σπάρτη ήξερε ότι αποτελεί βεβαίως ένα έμβλημα. Το αντιαθηναϊκό έμβλημα. Το πρώτο έμβλημα ηγεμονίας στον τόπο. Μεγάλη στάση που την εκτιμάμε βεβαίως μέσα του. Αλλά γι' αυτό και είναι θυμωμένος. Γιατί να του λείπει και η Σπάρτη. Λοιπόν πάρτε του. Πλην Λακεδαιμονίων. Αλλά βεβαίως η Λακεδαιμόνη δεν είναι η πνευματική νίκη των Ελλήνων. Τίποτε το πνευματικό δεν έχουν να δείξουν. Είναι αστεία τώρα τα πείματα του Τυρταίου και δεν ξέρω τι, τίποτα δεν είναι. Όταν λέμε ελληνικός πολιτισμός εννοούμε αθηναϊκός πολιτισμός. Και γι' αυτό και αυτός στον Παρθενώνα τα στέλνει. Λοιπόν, είναι βεβαίως θυμωμένος. Θα του λέγει κανείς έμπειρος πολιτικός. Έλα Αλέξανδρε, μην δίνει σημασία τώρα. Έλα τώρα, εσύ είσαι νικητής κοσμοκράτορα στους Λακεδαιμόνιους. Τον πειράζει όμως. Του λείπει κάτι από όλο το ελληνικό σύνθεμα. Του λείπει κάτι. Είναι το αίτητο, εκείνο που δεν συγκαταβαίνει ποτέ. Δεν έρχεται, δεν σκύβει και βάλει. Και είναι και το πιο παλιό. Το δωρικό. Και αυτός αισθάνεται δωριεύς, δεν είναι Ιων. Προσέχεις. Παίζει ρόλο λοιπόν αυτό. Αλλά βέβαια εδώ ο Καβάρος του δίνει άλλη διάσταση και είδες εν τέλει τι έμεινε, στη γλώσσα, την οποία δεν είχαν τώρα, ποια γλώσσα, τώρα το λακωνίζει μια άλλη. Ναι, πολύ λακωνίζετε, δεν είπατε τίποτε όμως εν τέλει. Τα παραπνίξατε μέσα σας όσα έπρεπε να πείτε, καταλάβες. Είναι πολυπρισματικό ποίημα. Θα έλεγα εγώ ειλικρινώς, δεν ξέρω αν βρισκόταν ένας πράγματι άξιος λόγου μεγάλος συνθέτης. Τίποτε. Αντί να έχεις αυτόν τον ύμνο, κάνε αυτό ύμνο. Όπως είπαν οι Γερμανούς, γιατί δεν κάνουν την ενάτη, ας πούμε, παρακάνανε, ξέρω εγώ τι, να πούμε, άλλο, ξέρω εγώ, Deutschland, Liberales κτλ. Αλλά βέβαια οι λαοί φαίνεται δεν εκτιμούν ή δεν ξέρουν πάνω τα πνευματικά τους. Τέλος πάντων. Κοιτάξτε τι ωραία βέβαια, ο ίδιος ο Καβάφης συλλαμβάνει το σπαρτιατικό πνεύμα. Εδώ η πηγή του είναι σαφώς ο Πλούταρχος, αναφέρει το περιστατικό ας πούμε, και ο Πολύβιος.